Ένα ζευγάρι. Κυρίες και φίλοι, και τώρα ξεκινάμε από το ξενοδοχείο Ποσειδών Παλάς για να πάμε Παναγία Σουμελά, Ρεγίνα και Βέρεια. Ήδη είμαστε στο νούμερο 2 Πούλμαν. Βλέπετε έτσι λίγα μικρά στιγμιότυπα με τον κόσμο μέσα. Βλέπουμε διάφορα στιγμιότυπα. Όλοι οι αστιάδοι, χαρούμενοι, γελαστοί, ξεκινάμε. Και οδηγού εξάστερου. Της Ιεράς Μόλος Μουσολογίου. Το τούτο μου. Σύρμα, ο Μάκης. Έλα, δεν μου το έπρεπε να βάλω τραγιό, να βάλω τέτοια. Καφέ μου, τι κάνω. Μάκη, τι έγινε αγορίνα μου. Άκη, μετά από μένα πέρασε ένα τέλος. Ασφαλίζω. Δεν συζητάμε. Ήδη φίλοι και φίλες, βρισκόμαστε στο νούμερο 2 Πούλμαν. Ξεκινάμε από το Ποσειδών Παλάς και πάμε για Ρεγίνα, Βέρεια και Παναγία Σουμελά. Έτσι μικρά στιγμιότυπα για να δείτε πώς περνάνε οι φίλοι εκδρομείς του Νάσος Tours. Για πάρτε το τους καταπιέχασες απ' έξω. Παντού είναι. Νάσο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ωραίο το ξενοδοχείο. Τέλειο το φαγητό. Θέλω να σας πω μια καλημέρα, κάποιο παιδάκι εδώ να σας πει, ορίστε. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και απόψε πιστεύω να περάσουμε ακόμη πιο Δυο ωραία. κουκιά δεν υπάρχει, έτσι. Συμφωνώ και γνωστό. Και ένα ματσαμούτσα. Ματσαμούτσα. Θα την χαϊδέψω μόνο. Μπράβο Νάσο. Να είσαι καλά με τα ωραία σου ταξίδια. Φίλιππα, τι κάνεις αγορίνα μου. Φίλιππας. Πρώτος ο Φίλιππας. Καλά είσαι. Πώς είμαστε λένε. Πώς. Φίλιππος. Και δεν τα ακούσα. Φίλιππο. Το αδερφό σου. Ραφαήλ. Πώς. Ραφαήλ. Δεν ακούω, είμαι ο κουβός. Ραφαήλ. Α, ο Ραφαήλ είναι μάλιστα. Έλα, πέρασε. Πέρασε Φίλιππα. Αυτό φίλοι και φίλες είναι το οικογενειακό περιβάλλον του Νάσος Tours. Γεια σου Φίλιππα, μεγάλε. Ο Ραφαήλ, γεια σου Ραφαήλ. Δίπλα στη γιαγιά Ραφαήλ, Ήδη φίλοι και φίλες, βρισκόμαστε στην Παναγία Σουμελά με το τουριστικό γραφείο Νάσος Tours. Σήμερα ο μήνας έχει 22 Νοεμβρίου 2014. Βλέπετε τον κόσμο εδώ που βγαίνει από μέσα από τα Πούλμαν, από το Νάσος Tours νούμερο 2 και Νάσος Tours νούμερο 3. Είσαι ρε.
Θέλεις, εντάξει, εγώ δεν θέλω. Για καφέ θέλεις. Για κουμπαράω στην μεσοκυσία που Κολοβόηδο. Δεν είναι κύριο, Εδώ βλέπετε φίλοι και φίλες στον κόσμο που κατεβαίνει κάτω. Βρισκόμαστε στην Παναγία Σουμελά, στο Βέρμιο. Κύριε... Ο λόγος τραβάει, με είδες που πήραζα τον ιαλοκαθαριστήρα του Κώστα. Όχι. Όχι, το θέλουμε. Πάρε να σου, όλο παίρνεις, να δούμε τι θα καταλάβεις. Έλατε. Τι παίρνεις το αυτοκίνητο, παίρνεις. Εσάς παίρνω, τον κόσμο παίρνω. Α, εμένα. Σοπάτε καλά για όνομα. Γιατί δεν ξέρετε το πώς μπροστά δεν είναι. Έτσι πρέπει να μαθαίνουνε. Ψόφισε ή δεν ψόφισες. Είσαι καλός σύζυγος, Εγώ είμαι καλός. Οι σκάρτοι φεύγουν. Καλά κύριε, ό,τι πείτε, τι να κάνουμε. Μέχρι το βράδυ θα κάνω χαιρικό. Λίμωνε, σώμα. Έχει κάτι δικατζίδες. Άρα το βλέπω. Μια μέρα πέρασαν 10 λιφοροί και δεν ήρθε ένας. Εσύ μου λες τώρα για δυο. Σοβαρά. Έτσι ακριβώς. Πάντα στην τηλεόραση να δουλεύεις. Καλημέρα, καλημέρα. Εδώ βρισκόμαστε φίλοι και φίλες στα μικρά μαγαζάκια που είναι εδώ στην Παναγία Σουμελά. Ορίστε καφέ, πυροσχή, σαλιέπι, ορίστε παρακαλώ. Μαρμελάδες πόσο τις έχεις? Πόσο τις έχεις τις μαρμελάδες? Μαρμελάδα 6 ευρώ. Ακριβά την Έχεις καφέ. Ναι, τι καφέ θέλει. Κάτσε να αυτή την γυναίκα με τι θέλει. Και μεταλλικές έχω από 1 ευρώ. Πάνε με το αντίγραφο της ομάδας. Περάστε και μέσα να έχεις μια ματιά, τους άλλους βόλτας κάνατε. Και μην ζώνεις, παρακαλώ. Και βέβαια τι βόλτα μας κάνει. Και ο Νάσος μας εδώ μας έχει ο Πακιόπα. Έλατε. Ο Πακιόπα. Εδώ βλέπετε διάφορα μικρομαγαζάκια εδώ στην πλατεία στην Παναγία Σουμελά στο Βέρμιο. Ήδη εδώ φίλοι και φίλες, παίρνετε έτσι διάφορα
τοπία από την Παναγία Σουμελά στο Βέρμιο στη Βέρεια. Είναι μια πάρα πολύ ωραία τοποθεσία. Έχουμε έρθει με το τουριστικό γραφείο Νάσος Tours που βρίσκεται Αγίου Κωνσταντίνου 6, τρίτος όροφος στην Ομόνια. Τα τηλέφωνα του είναι 210 52 01 575 και 210 520 0089. Εδώ μπροστά μας βλέπετε το πούλμαν το νούμερο 2 και ακριβώς μπροστά σας βλέπετε το νούμερο 1. Πάντα ταξιδεύετε με το τουριστικό γραφείο Νάσος Tours, Αγίου Κωνσταντίνου 6, τρίτος όροφο στην Ομόνια. Εδώ είναι μια εσωτερική φωτογραφία από τα πούλμαν, από το τουριστικό μας γραφείο Νάσος Tours. Πάντα ταξιδεύετε μαζί μας. Αξίζει. Πάντα μαζί εκδρομές σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Ποια είναι αυτή? Αμαρτία δεν έχω. Λέω αυτός. Στον ίδιο φαίνεται μόλ. Στο ασημένιο το βάζω. Για ελάτε παρακαλώ. Για περάστε. Εσύ τι κάνεις, τι που κάνεις? Γρηγορή, περίμενα στο καλά. Για ελάτε παρακαλώ, περάστε να φεύγουμε. Θέλετε καλά χιό? Κυρίες, κύριοι, καλά εικόνα θέλετε? Κυρίες, κύριοι, καλά εικόνα θέλετε? Για ελάτε παρακαλώ. Για ελάτε. Για ελάτε παρακαλώ. Φόμαστε. Και ό,τι πει ο αρχηγός. Για ελάτε, για ελάτε. Έλα βουλατσάκα. Έλα ρε Μέρικα. Σας βλέπω, εγώ σας βλέπω. Το κολομπολόι μου. Γιατί ήταν μωρέ, τι υπέροχος είσαι. Έλατε, έλατε. Είναι γεια σου Νάκη. Λίγο πεσμένος τι έχεις? Μια χαρά είμαι. Γιατί που το είδες εσύ? Εγώ το είδα. Καλά, αλλά τα παίρνει τώρα μέσα, να μην τα ακούγει ο κόσμος. Τα παίρνει όλα αυτά που λες τώρα. Τι βρε. Πόση ώρα θα κάνουμε στη 2 ώρες. Ωραία. Θα να πάω να βρω κάτι φίλος μου. Για περάστε παρακαλώ. Ελάτε κυρίες, κύριοι.